Είμαστε έτοιμοι να αφήσουμε λιγάκι πίσω το μουρμουριτό του νου. Ανθρώπινο. Αλλά θέλει προσπάθεια συνεχής για να φεύγουμε από αυτό το συνηθισμένο το ανθρώπινο, για να μπορούμε να ανακαλύψουμε το ουσιαστικό, αυτό που είναι πέρα από το ανθρώπινο ή μάλλον μέσα στο ανθρώπινο, μια και ο άνθρωπος είναι το πλάσμα που κοιτάει προς τα πάνω. Και όλο αυτό το ταξίδι μας για τα όνειρα, για τον ονειρικό κόσμο, για το ονείρεμα, δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα ταξίδι προς αυτή την υψηλότερη θέση θέασης. Όπως είχαμε πει, η ίδια ετυμολογία της λέξης honor σημαίνει ύπαρξη σε ανύψωση, που ανυψώνεται και βλέπει τα πράγματα από ψηλά. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ερμηνευτική των ονείρων. Θα μιλήσουμε για αυτή την παραδοξότητα. Την παραδοξότητα όπου το εγώ αντικρίζει το όνειρο, που είναι μια έκφραση της ύπαρξής μας, ένα ποίημα, ένα τραγούδι από τις ψυχικές μας διεργασίες, και στέκεται το εγώ απέναντι στην ίδια την ύπαρξή μας, απέναντι στον εαυτό με το έψιλο κεφαλαίο, και αναρωτιέται και βρίσκεται στην παράδοξη θέση να προσπαθεί να κατανοήσει αυτό που είναι για εκείνο άγνωστο, αλλά είναι συστατικό της ύπαρξής του, δηλαδή τη γλώσσα του ίδιου του υποσυνειδήτου. Όπως είχε πει ένας μεγάλος εξερευνητής των ονείρων, ο ψυχίατρος ο Κάλβιν Χολ, το όνειρο είναι ένα γράμμα. Ένα γράμμα που στέλνεται από το υποσυνείδητο στο συνειδητό. Μόνο που αυτό το γράμμα είναι γραμμένο σε μια συμβολική γλώσσα. Στη γλώσσα αυτή που μιλάμε βαθιά μέσα μας. Και αυτή είναι η παραδοξότητα. Μια παραδοξότητα όμως που συμπυκνώνει και συμβολίζει την ίδια την παραδοξότητα της ύπαρξης. Να στέκεται με δέος μπροστά στο μυστήριο που ανακαλύπτουμε ότι υπάρχει ήδη μέσα μας. Το εγώ στέκεται απέναντι στο όνειρο με απορία. Γι' αυτό και δεν μπαίνουν όλοι σε αυτή τη διαδικασία. Δεν νιώθουν όλοι την ανάγκη ότι πρέπει να μάθω αυτή τη γλώσσα. Ένας μεγάλος ψυχολόγος, ο Άλμπερτ Άσλερ, είχε πει ότι οι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν τα όνειρά τους, αλλά επίσης οι άνθρωποι πολύ λίγο καταλαβαίνουν τον ίδιο τους τον εαυτό και στην εγρήγορση και στο ξύπνιο τους. Και είναι πολύ λίγοι εκείνοι που μπαίνουν συνειδητά σε μια πορεία αυτοανακάλυψης, ενδοσκόπησης, σε μια πορεία αυτογνωσίας. Έτσι θεωρούσε το ακατανόητο των ονείρων, ο Άντλερ, σαν ένα συμβολισμό για το ακατανόητο της ζωής, του ίδιου του εαυτού. Και αυτή η σχέση, το να φύγω όπως ξεκινήσαμε από το ανθρώπινο, το συνηθισμένο, να μπω σε μια πορεία που είναι κόντρα στο ρεύμα. Η πορεία της αυτογνωσίας δεν είναι κάτι το οποίο το έχουμε ανάγκη για την επιβίωσή μας. Είχαμε κάνει αυτό το σχετισμό όταν λέγαμε για τις θεωρίες και τις προσεγγίσεις, το γιατί ονειρευόμαστε, ότι τα όνειρα, το ονείρεμα έχει μία σχέση, όπως έλεγε και ο Φρόντ, με το θρησκευτικό συναίσθημα. Μπορώ να ζήσω όλη μου τη ζωή χωρίς ποτέ να χρειαστεί να αναρωτηθώ για το δέος, για το θείο, για το ιερό, για τη σχέση μου μέσα στον κόσμο.
μπορώ να ζήσω τη ζωή μου μέσα από τα ένστικτά μου. Για τη φύση είναι εντάξει. Εφόσον ζω, υπάρχω και διαιωνίζω τα γονίδια μου, η φύση είναι εντάξει, είναι καλυμμένη. Όμως ο άνθρωπος έχει αυτή τη μοναδική δυνατότητα από όλα τα άλλα πλάσματα που υπάρχουν σε αυτό το πλανήτη. Έχει τη δυνατότητα να υπερβεί αυτόν τον αισθηκτώδη προγραμματισμό και να αρχίσει να λειτουργεί μέσα από αξίες, μέσα από αυτό το οποίο εκείνος ορίζει σαν αρετή. Είχαμε μιλήσει για το παράδειγμα της φωτιάς, που όλα τα ζώα μπροστά στη φωτιά αντιδρούν σύμφωνα με τον αισθηκτώδη προγραμματισμό τους και φεύγουν από αυτή. Ο άνθρωπος είναι το μόνο πλάσμα που μπορεί να σβήσει μια φωτιά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπόρεσε κάποια στιγμή στην ιστορία του και στάθηκε παρόλο το φόβο του και παρατήρησε τη φωτιά. Έκανε τη σύνδεση ότι ένα άλλο στοιχείο σβήνει τη φωτιά. Παρατήρησε τη σχέση μεταξύ αέρα, νερού και φωτιάς. Και σήμερα η νοικοκυρά που ανάβει το μάτι με τη φλόγα και βάζει πάνω μια κατσαρόλα με νερό, δείχνει αυτή τη δυνατότητα που έχουμε να χειριζόμαστε τα στοιχεία της φύσης. Αυτή τη δημιουργική μας πλευρά. Κάθε φορά που ένας πυροσβέστης μπαίνει και σβήνει μια φωτιά, δείχνει ακριβώς αυτή τη δυνατότητά μας να υπερβούμε τους φόβους μας, να υπερβούμε το αίσθητό μας και να δράσουμε σύμφωνα με κάποιες αξίες. Και ένα ακόμα πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι όταν πεινάμε, όταν έχουμε μια αισθητώδη ανάγκη, κάθε ζώο όταν πεινάει δεν μπορεί να αρνηθεί τροφή. Ο σκύλος, η γάτα, άμα τους βάλεις τροφή θα τη φάνε, εάν πεινάνε. Μόνο ο άνθρωπος μπορεί να νιώθει μια ανάγκη, μια αισθητώδη ανάγκη, και όμως να την αρνηθεί ή να την μετουσιώσει. Μόνο ο άνθρωπος μπορεί να πει νηστεύω. Ενώ πεινάω δεν θα το φάω αυτό. Γιατί μου το είπε ο γιατρός, ο διαιτολόγος, ή μου το είπε ο ιερέας, έτσι πιστεύω, ότι πρέπει να νηστεύω. Έτσι λοιπόν, μπορεί να ζήσουμε τη ζωή μας, χωρίς ποτέ να αναρωτηθούμε για τη θέση μας στον κόσμο, για τις σχέσεις μας με το Θείο. Μπορούμε να ζήσουμε τη ζωή μας, χωρίς ποτέ να στρέψουμε το βλέμμα προς τα μέσα. Να βάλουμε αυτές τις διαχρονικές ερωτήσεις, αυτά τα υπαρξιακά ερωτήματα. Ποιος είμαι, γιατί λειτουργώ όπως λειτουργώ. Είμαι αισιόδοξος όσον αφορά την εποχή μας, γιατί όταν υπάρχει πίεση, υπάρχει και ανάλογη απάντηση. Και δεν μιλάω μόνο για την δικιά μας τη χώρα, αλλά ευρύτερα, από τη δεκαετία του 60 και μετά, σε αυτόν τον υπέροχο και θαυμάσιο 20ο αιώνα, υπέροχο και θαυμάσιο παρά τους δύο παγκοσμίους πολέμους, υπάρχει όλο και περισσότερη ανάπτυξη, όλο και περισσότεροι άνθρωποι στρέφουν αυτό το βλέμμα προς τα μέσα. Φεύγουν από δογματικά πλαίσια, από θρησκείες ή από ιδεολογίες δογματικές και απολυταρχικές και ψάχνουν να βρούνε την καρδιά, να ξαναβρούμε την καρδιά, αυτό που μας ενώνει πέρα από όλες τις θρησκείες. Οι θρησκείες είναι δόγματα και χωρίζουν τους ανθρώπους. Η πνευματικότητα, αυτό που βρίσκεται στο κέντρο, στο εσωτερικό, στην καρδιά κάθε θρησκείας, είναι αυτό που μας ενώνει. Και η πνευματικότητα δεν είναι τίποτα άλλο από τη σχέση μας με αυτό που είναι
ανώτερο από το ένστικτο μέσα μας. Τη σχέση μας με το θείο. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι τα τελευταία 40-50 χρόνια στρέφουν το βλέμμα προς τα μέσα, αναγνωρίζουν ότι η πληρότητα στον άνθρωπο δεν μπορεί να έρθει μέσα από την κατοχή, μέσα από το έχω. Έχω όλο και περισσότερα πράγματα. Έχω όλο και περισσότερη δύναμη. Έχω όλο και περισσότερη εξουσία. Αλλά μέσα από την επαφή με τον αληθινό εαυτό. Το ταξίδι μας αυτό άρχισε με την διαπίστωση και την αφετηρία ότι αυτό το συνειδητό μέρος της ύπαρξής μας, το εγώ, είναι πολύ μικρό σε σχέση με αυτό που υπάρχει μέσα. Και είναι αυτό το μέσα που καλείται το μέσα μας, αυτός ο εσωτερικός μας κόσμος, ο οποίος ζει και αναπνέει, εκφράζεται και παρουσιάζεται μπροστά στα μάτια της συνείδησης του εγώ μέσα στο ονείρεμα. Και μας φαίνονται τόσο παράλογα και πολλές φορές τόσο απίστευτα να μπορέσουμε να κατανοήσουμε αυτά τα όνειρα. Ο Έρικ Φρόμ, ένας άλλος ψυχολόγος, θεωρούσε ότι το γεγονός ότι η συνείδηση καταστέλει την ενθύμηση του ονειρέματος, δηλαδή δεν θυμόμαστε τα όνειρα εύκολα όταν περνάμε από το ονείρεμα στην εγρήγορση, κάνει πολλές φορές την αντίληψη να εστιάζεται σε ένα μόνο σημείο του ονείρου και θεωρούσε κάθε προσέγγιση για το όνειρο, κάθε προσπάθεια ερμηνείας για το όνειρο, ελλειπή. Γιατί έλεγε πολλές φορές η ουσία μπορεί να κρύβεται στις λεπτομέρειες, σε αυτό που δεν πρόσεξα. Και είχαμε πει τις προηγούμενες φορές για την ανάγκη να γράφουμε τα όνειρά μας. Αυτή η πράξη, το να γράφω τα όνειρά μου, έχει πολυδιάστατες πλευρές και επιπτώσεις επάνω στον τρόπο με τον οποίο σχετίζεται το εγώ με το ονείρεμα. Πρώτα απ' όλα, το να γράψω το όνειρό μου είναι στην ουσία μια υλοποίηση, είναι μια μαγική πράξη. Σκεφτείτε το. Έχουμε κάτι εδώ, στη νοητική ενέργεια, στο νου. Σκεφτόμαστε κάτι. Και κρατάω ένα μολύβι. Ο εγκέφαλος δίνει εντολή στο χέρι, το χέρι έχει μάθει συγκεκριμένη δεξιότητα. Με το στυλό αφήνουμε υλικά σημάδια, μελάνι, πάνω σε ένα άσπρο χαρτί. Αυτό που ήταν άειλο, αυτό που ήταν εσωτερικό, βρήκε το δρόμο να υλοποιηθεί. Κάθε πράξη εσωτερικής έκφρασης περιέχει τη μαγεία της υλοποίησης. Είτε υλοποιείται με το λόγο, είτε ακόμα περισσότερο με το γράψιμο. Έτσι, η ίδια η πράξη το να γράφω τα όνειρά μου, να κρατάω ένα τετράδιο ονείρων, ένα ονειρικό ημερολόγιο και να έχω τη συνήθεια μέσα στην ημέρα για 5 λεπτά, μέσα στη βδομάδα για 10 λεπτά, να κάθομαι και να σχετίζομαι με αυτή μου την πλευρά. Αυτό έχει μια επίδραση και σε άλλους τομείς που δεν μπορούμε να αντιληφθούμε. Για παράδειγμα, μας κάνει να μπορούμε να βάζουμε στόχους και να τους υλοποιούμε, να φτάνουμε στο στόχο καλύτερα. Μπορείτε να δείτε αυτή την αντιστοιχία, την αναλογία. Αυτό το οποίο υπάρχει σε νοητική ενέργεια, σε σκέψη, γίνεται πράξη. Ζούμε σε μια εποχή που δυστυχώς οι υπολογιστές, παρόλο ότι είναι εκπληκτικά, μας έχουν ανοίξει εκπληκτικά τον ορίζοντα της γνώσης, ταυτόχρονα όμως μας μειώνει από τις βασικές μας δεξιότητες και το γράψιμο, το να γράφω, είναι μια βασική δεξιότητα. Ιδιαίτερα όταν γράφω τα όνειρά μου, εκτός ότι με βοηθάει γενικά στην καλλιτεχνική έκφραση, στη δημιουργία, μαθαίνω να εκφράζω αυτό που υπάρχει μέσα μου με έναν πιο αποδοτικό τρόπο, θα έλεγε κανείς, ταυτόχρονα με βοηθάει να τα θυμάμαι καλύτερα.
Το ίδιο το ονειρικό ημερολόγιο μου δίνει ένα χάρτη. Μπορεί σήμερα να κατανοήσω αυτό που ονειρεύτηκα πριν από 1 μήνα, 2 μήνες. Και πρέπει να το βάλουμε στη σωστή βάση, να το ξεκαθαρίσουμε από την αρχή. Δεν υπάρχει καμία μέθοδος, καμία τεχνική που να είναι καθολικά αποδεκτή από όλους, που να φέρνει καθολικά αποδεκτά αποτελέσματα. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποιος μπούσουλας όπου το παίρνω, το μαθαίνω και τυφλά ερμηνεύω τα όνειρά μου. Αυτό που υπάρχει είναι μια συνεχής κατανόηση όλο και βαθύτερα του ίδιου συμβάντος. Ο Γιούγκ θεωρούσε, ο Καρλ Γιούγκ θεωρούσε ότι από όποια πλευρά και να κοιτάξεις ένα όνειρο έχει κάτι να σου δώσει. Αλλά αυτό το κάτι δεν σχετίζεται αναγκαστικά με το όνειρο, αλλά σχετίζεται με την κατανόηση του ονειρευομένου. Τι μας λέει δηλαδή? Ότι το τι θα κατανοήσουμε από το όνειρο εξαρτάται πάντα από την διανοητική πνευματική ικανότητα, από την οξύμια του εγώ. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι εδώ έχουμε μία πρόκληση. Αυτή είναι η πρόκληση. Και η πρόκληση είναι πάντα για την γνώση, για την εξέλιξη του ίδιου του εγώ. Της κατανόησής μας για τις βαθύτερες πλευρές της ύπαρξής μας. Η ερμηνεία, η ανάλυση ονείρων, η ερμηνευτική γενικά, είναι περισσότερο μία τέχνη. Έχει μια συγκεκριμένη μεθοδολογία, χρειάζεται να έχεις ορισμένες γνώσεις, αλλά πάντα βάζεις το προσωπικό σου στοιχείο. Είναι η δικιά σου διαίσθηση, είναι ο δικός σου τρόπος, ο οποίος τελικά θα ξεκλειδώσει αυτό το νόημα, το μήνυμα. Είναι μια τέχνη, είναι περισσότερο μάλιστα σαν μια τεχνοκριτική. Το να πλησιάζω ένα όνειρο μοιάζει πάρα πολύ όπως το να πλησιάζω ένα έργο τέχνης. Είτε ένα πίνακα ζωγραφικής, είτε μια ταινία, μια κινηματογραφική ταινία. Πλησιάζω, βλέπω σήμερα έναν πίνακα ζωγραφικής, ο οποίος μπορεί να είναι αφηρημένη τέχνη ή κάποιος άγνωστος ζωγράφος ή οτιδήποτε άλλο. Και εγώ που δεν γνωρίζω τίποτα από ζωγραφική, τον βλέπω και απλά είμαι στο μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει ή μου είναι αδιάφορο. Όπως πολλές φορές το μόνο που θυμάμαι από το όνειρο ήταν αν ήταν αγχωτικό, αν φοβόμουν ή αν ήταν όμορφο. Αυτό είναι το επίπεδο. Μετά τυχαίνει να γνωρίσω κάποιο άτομο που ξέρει ζωγραφική ή εγώ να ενδιαφερθώ για ζωγραφική. Δεν ξέρει πώς θα φέρνει η ζωή και αρχίζω και μπαίνω σε μια πορεία να μάθω να ζωγραφίζω εγώ. Πηγαίνω σε δάσκαλο, διαβάζω βιβλία, δοκιμάζω. Αρχίζω τώρα να εκτιμώ κάποια διαφορετικά πράγματα. Μετά από ένα χρονικό διάστημα, μετά από ένα χρόνο, ξαναβλέπω τον ίδιο πίνακα. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Αλλά τώρα μπορώ να εμβαθύνω και να κατανοήσω πολύ περισσότερα από την πρώτη φορά. Τώρα μπορώ ίσως να δω σχέσεις όγκου χρωμάτων, να δω γραμμές πηγής, προοπτική, να αντιληφθώ την οπτική του καλλιτέχνη, του ζωγράφου. Το ίδιο και μια κινηματογραφική ταινία. Η ερμηνευτική είναι σαν να κάνω κριτική σε μια ταινία. Μια κριτική όμως που βγαίνει πέρα από το μ' αρέσει ή δεν μ' αρέσει. Ήταν ωραία, γέλασα ή όχι. Η εκπαιδευμένη ματιά μπορεί και βλέπει διαφορετικά θέματα. Την ερμηνεία, τη σκηνοθεσία, τους κώδικες του φιλμ, μπορεί να ερμηνεύσει διαφορετικά και να κατανοήσει διαφορετικά. Αυτή ακριβώς η ίδια η πορεία είναι και μέσα από την ερμηνευτική. Μαθαίνω όλο και περισσότερο για το πώς
λειτουργεί ο ψυχικός κόσμος του ανθρώπου. Μαθαίνω ότι υπάρχουν μέσα στον άνθρωπο διάφορες πλευρές και ότι αυτό που λέμε είμαι ο τάδε είναι μια ταμπέλα του νου. Είναι η μνήμη που κρατάει μια προσωπική ιστορία και δεν πρέπει να βασιζόμαστε στη μνήμη. Ότι η αλήθεια μέσα μας βρίσκεται πέρα από αυτά που αντιλαμβάνεται το μικρό εγώ. Και αυτή την αλήθεια εκφράζει κάθε βράδυ το ονείρεμα. Γιατί προέρχεται από μέσα μας. Και ό,τι και να πιστεύει το εγώ, αυτό που φαίνεται μέσα στα όνειρα, αυτή είναι η πραγματική αλήθεια. Πώς μπορούμε να αρχίσουμε να τα πλησιάζουμε τα όνειρα? Καταρχάς, πρέπει να φύγουμε από αυτό και πρέπει να φύγετε από αυτή την ονειροκριτική διάθεση. Από όλο το ονειρικό συμβάν, από όλο το όνειρο, να απομονώνω ένα πράγμα, ένα σύμβολο και να ψάχνω να βρω μια ερμηνεία που έχει δώσει κάποιος άλλος. Τώρα το έχουμε μάθει. Να δώσει κάποιος άλλος. Οι ονειροκρίτες περισσότερο μας απροσανατολίζουν. Απομονώνουν ένα σύμβολο από όλο το ονειρικό συμβάν, δίνουν μια ερμηνεία η οποία συνήθως μπορεί να είναι παραδοσιακή, εθνική, αλλά ό,τι και αν είναι μια ερμηνεία έξω από σένα, έξω από το δικό σου όνειρο. Και πολλές φορές οι χειρότεροι ονειροκρίτες είναι αυτοί που λένε το ότι αν δεις αυτό θα γίνει εκείνο. Που αυτό στην ουσία, επειδή είμαστε και πλάσματα που μαθαίνουμε μέσα από εξαρτημένη μάθηση, όσο συνεχώς αυτό ανακυκλώνεται μέσα από μια πίστη ότι το όνειρό μου είναι κάτι που μου δείχνει το τι θα γίνει μετά. Εδώ έχω φτάσει σε αυτή την κατάσταση που ένας σοφός της εποχής μας, ο Στίφεν Χόκινγκ, λέει ότι ο εχθρός της γνώσης δεν είναι η άγνοια, αλλά είναι η ψευδαίσθηση της γνώσης. Το να νομίζω ότι ξέρω. Αυτή είναι η ψευδαίσθηση. Αυτός είναι ο εχθρός. Αυτό σκοτώνει τη γνώση. Πώς μπορούμε να βοηθηθούμε? Καταρχάς, με την προσοχή στη λεπτομέρεια. Ξέρω, θα μου πείτε το πόσο πολλές φορές θυμόμαστε μόνο μια εικόνα. Όμως σας έχω δώσει, πιστεύω σε αυτή τη σειρά, αυτή την γραμμή εργασίας που έχει να κάνει, εάν δουλέψει σε μία εικόνα, το ίδιο το υποσυνείδητο θα σε βοηθήσει και την επόμενη φορά θα θυμάσαι κάτι παραπάνω. Επειδή μιλάμε για όνειρα, το υποσυνείδητο βαθιά από μέσα ακούει. Επειδή το εγώ, η συνείδηση ενδιαφέρεται για όνειρα, το υποσυνείδητο ανταποκρίνεται. Γιατί ενδιαφέρεται για την ισορροπία μας, για την προσωπική μας εξέλιξη. Δεν το λέω εγώ αυτό, δεν το πω Καρλ Γιούγκ. Εάν δηλαδή πω σε αυτή τη γραμμή εργασίας να αρχίσω να γράφω τα όνειρά μου, γίνεται όλο και πιο εύκολο, πέρα από αυτό που είπα, ότι γίνομαι πιο αποτελεσματικός μέσα στη ζωή μου. Μπορώ να κάνω πράξη τα όνειρά μου, τα όνειρα της μέρας. Ταυτόχρονα όμως μαθαίνω και να κατανοώ καλύτερα τα ίδια μου τα όνειρα. Αυτά που πρέπει να προσέχουμε είναι αυτά που μπορεί να μας οδηγήσουν σε ερωτήσεις. Γιατί ο καλύτερος τρόπος για να ξεκλειδώσω ένα όνειρο είναι να κάνω ερωτήσεις γι' αυτό. Το μοναδικό εργαλείο που διαθέτω είναι ένας νους που βάζει απλές ερωτήσεις. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Έτσι, το πιο σημαντικό στοιχείο είναι το τι κάνει ο εαυτός σας μέσα στο όνειρο. Ο εαυτός σας μέσα στα εισαγωγικά. Δεν είναι το εγώ σας το συνειδητό και δεν είναι ούτε ο εαυτός σας ο αληθινός με το κεφαλαίο όπως ανέφερα προηγουμένως. Είναι ένα σύμβολο του ίδιου εαυτού σας, σύμβολο της δικιάς σας της συνείδησης.
Αυτός είναι εαυτός σας και στα όνειρα. Υπάρχει μια ολόκληρη σειρά ασκήσεων για να μπορέσει κάποιος, αναπτύσσοντας συνειδητότητα μέσα στο όνειρο, να μπορέσει να αντικρίσει το εγώ. Γιατί συνήθως πού βρισκόμαστε? Εδώ δεν βρισκόμαστε μέσα στα όνειρα. Εδώ δεν είμαστε, μια ματιά δεν έχουμε. Το σώμα μας το έχετε δει, έχει δει κανένας το σώμα του μέσα στο όνειρο? Όπως και να ήταν. Το έχετε δει? Κοιτώντας προς τα κάτω, το είδατε σαν κανάκρα στον καθρέφτη? Και πώς νιώσατε? Ήταν έκπληξη, το θεωρήσατε φυσικό, πώς είναι? Μάλιστα. Μια ενδιαφέρουσα σκηνή. Το γυμνόσυνη στο πλήθος, ναι. Ήταν πλήθος, υπήρχαν άλλοι άνθρωποι, μόνοι. Θα τα δούμε αργότερα, θα πάμε στις σκηνές, στις πιο συχνές ονειρικές σκηνές που έχουμε. Θέματα δηλαδή που όλοι μας τα έχουμε δει με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο σε μια φάση της ζωής μας. Έτσι προσέχουμε πάντα τη δράση του ονειρικού εγώ. Τι κάνω? Έχει μεγάλη σημασία. Το ονειρικό εγώ μπροστά σε ένα φράχτη, μπροστά σε μια πόρτα. Τι κάνει? Την ανοίγει? Ή προσπαθεί να κοιτάξει από πίσω? Φεύγει? Πώς δρά το ονειρικό εγώ απέναντι σε οποιαδήποτε απειλή? Κρύβεται? Φοβάται? Επιτίθεται? θυμώνει? Χάνεστε μέσα στα όνειρα? Χάνετε πολλές φορές το εγώ σας μέσα στο όνειρο? Μέσα σε δωμάτια λαβυρίνθους? Η δράση, η ίδια η δράση αποτελεί σύμβολο. Τα σύμβολα δεν είναι μόνο τα αντικείμενα ή τα ζώα ή κάτι που είναι έξω από εμάς και το παρατηρούμε και μετά το ψάχνουμε, είπαμε, στους ονειροκρίτες. Δράση είναι κάθε στοιχείο του ονείρου. Σύμβολο είναι κάθε στοιχείο του ονείρου. Και η δράση. Πολλές φορές βλέπουμε τον εαυτό μας να ανεβαίνει σε μια σκάλα όλο και παραπάνω και σπάει η σκάλα ή οτιδήποτε άλλο. Okay. Το σύμβολο δεν είναι η σκάλα ή η κουπαστή της σκάλας ή οτιδήποτε άλλο. Είναι το ανέβασμα, είναι η δράση. Κάνω ποδήλατο, το σύμβολο δεν είναι το ποδήλατο. Είναι το τι κάνω ποδήλατο. Γιατί διαφορετικό είναι, τελείως διαφορετική ερμηνεία έχει το να δω ένα ποδήλατο που προσπαθώ να ανέβω επάνω του. Το διαφορετικό να δω ένα σκουριασμένο ποδήλατο, διαφορετικό να μου χαρίζουν ένα ποδήλατο, διαφορετικό να νιώθω τη μέση της ελευθερίας κάνοντας ποδήλατο σε έναν εξωτερικό δρόμο. Δεν είναι το ποδήλατο λοιπόν αυτό. Έτσι, βλέπουμε λοιπόν πάντα τη δράση. Μετά, την πλοκή. Το τι γίνεται, το τι συμβαίνει. Ένα μεγάλο κλειδί, που συνήθως αυτό είναι που οδηγεί τις περισσότερες φορές κατευθείαν στην καρδιά του ονείρου, είναι τα συναισθήματα. Ένας απλός τρόπος είναι, σας το λέω έτσι και θα το δείτε, τα περιγράφω και περισσότερο έτσι πιο αναλυτικά σε αυτό το βιβλίο που είναι μόνο για αυτή τη σειρά εδώ αυτών των μαθημάτων. Έχει να κάνει με το συναίσθημα. Μόνο να παρατηρήσετε την αλληλουχία των συναισθημάτων. Ότι τρόμαξα και μετά βρέθηκα σε ένα δωμάτιο και ησύχασα. Ή ξέρω εγώ, είχα ένα άγχος να ζητούσα, ήμουν στην αγορά και ζητούσα να βρω παπούτσια. Και έψαχνα και δεν έβρισκα τίποτα. Και συνεχώς έψαχνα και δεν βρήκα τίποτα. Και μετά το βρήκα και ένιωσα χαρά. Τα φόρεσα και ένιωσα χαρά. Και μετά όμως περπάτησα πάλι στον δρόμο και σκονιστήκανε ή λερωθήκανε με λάσπη, λασποθήκανε και ένιωθα πολύ άσχημα για τα καινούργια μου παπούτσια. Αν αυτή την αλληλουχία των συναισθημάτων μπορέσετε να τη συνδέσετε με κάτι που συμβαίνει στην καθημερινότητά σας εκείνο το καιρό, είναι 90% σίγουρο ότι θα πέσετε μέσα στην ερμηνεία του ονείρου. Και να το θυμάστε αυτό. Όταν έχετε ένα όνειρο μπροστά σας, μην κάνετε το λάθος να προβάλλετε το νου σας στο μέλλον. Και τι να σημαίνει αυτό για το τι θα μου συμβεί.
Στείλτε το όνειρο, είναι αυτό που μας έρχεται από μέσα μας. Δεν μπορούμε να βρούμε την απάντηση απ' έξω μας. Την απάντηση θα τη βρούμε πάλι μέσα μας. Και πολλές φορές τα όνειρα είναι απαντήσεις σε ερωτήματα που θα έπρεπε να είχαμε θέσει. Αλλά δυστυχώς, το δυστυχώς με την έννοια ότι βρισκόμαστε σε θέση πόνου, δεν έχουμε κάνει σωστές ερωτήσεις. Το υποσυνείδητο μας προτρέπει, επειδή πάντα θέλει την εξισορρόπηση, την θεραπεία μας, την πρόοδό μας, την εσωτερική μας εξέλιξη, πάντα μας στέλνει μηνύματα για να φύγουμε από αυτή τη θέση πόνου, να διαπραγματευτούμε τον πόνο. Και πολλές φορές για πάρα πολλούς ανθρώπους το μεγαλύτερο βήμα που θα κάνουν σε αυτή τη ζωή και το μεγαλύτερο βήμα προσωπικής εξέλιξης είναι να αποδεχτούν αυτό τον πόνο σαν μέρος του εαυτού τους. Γιατί βρίσκονται στο σημείο όπου θεωρούν όλους τους άλλους, τον σύζυγο, τα παιδιά, τον Παπανδρέο και τον Μπάκαλο, τον Ομπάμα και τον Πούτιν, ότι όλος αυτός είναι η αιτία του πόνου για αυτό που έχω μέσα μου. Ρητορική ερώτηση τώρα. Μας προτρέπουν τα όνειρα να μπούμε σε αυτού του είδους την κατανόηση. Δεν θα απαντήσω σε αυτό το αν είναι ή δεν είναι. Έχουν απαντήσει πολύ πιο σοφοί άνθρωποι από μένα, πολλά χρόνια πριν. Όλη η στοική σκέψη, η στοική φιλοσοφία, η επικούρια σκέψη, η επικούρια φιλοσοφία, απαντάει ακριβώς αυτό. Και μας λέει ότι ξεκάθαρα από την αρχή, ότι ποτέ η πηγή του πόνου δεν βρίσκεται έξω από σένα. Πάντα βρίσκεται στον τρόπο με τον οποίο ερμηνεύεις τα πράγματα. Πάντα βρίσκεται στον τρόπο με τον οποίο σκέφτεσαι για τα πράγματα. Το έχουμε πει, το έχω αναφέρει πάλι εδώ μέσα, αυτή τη φράση του Επίκτητου την αγαπημένη, το ταράσσουν δε τους ανθρώπους ούτε τα πράγματα, αλλά το περί των πραγμάτων δόγμα. Αυτό το οποίο συνήθως αγνοούμε, το σκηνικό, πού διαδραματιζόταν η πλοκή. Θυμάστε που μιλάγαμε για τα κτίρια, που λέγαμε ότι για παράδειγμα κάτι το οποίο διαδραματίζεται μέσα στην κρεβατοκάμαρα είναι πάρα πολύ πιθανό να σχετίζεται με θέμα της προσωπικής ζωής, ερωτικής ζωής, σχέση με τον σύντροφο, με τον άντρα. Έχει τεράστια σημασία αυτό από το να το δεις να κάνεις την ίδια πλοκή, δεν ξέρω εγώ τι, σε εξωτερικό περιβάλλον. Τελείως διαφορετικό είναι να βρίσκομαι σε περιβάλλον με ημίφος, σκοτάδι, να μην μπορώ να δω καλά. Τελείως διαφορετικό να είναι φωτεινό. Το περιβάλλον παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Έχει συγκεκριμένη, τελείως διαφορετικά πλησιάζουμε την δεξιά πλευρά στα όνειρα και τελείως διαφορετικά την αριστερή πλευρά. Η δεξιά πλευρά στον ονειρικό συμβολισμό σχετίζεται και συνδέεται με την άλυμος, την αρσενική ενέργεια. Η αριστερή σχετίζεται με την άνοιμα, τη θηλυκή ενέργεια. Οπότε συνεπώς μία γυναίκα για παράδειγμα, η οποία βλέπει ότι δεν μπορεί να χορέψει, να περπατήσει καλά γιατί το δεξί της πόδι δεν πατάει καλά. Έχει προβλήματα στο χέρι το δεξί. Μπορεί αυτό να είναι ένα μήνυμα να ισορροπήσει την αρσενική ενέργεια μέσα της. Η θηλυκή ενέργεια έχει να κάνει περισσότερο με το συναίσθημα, με τη διαίσθηση, με την αποδοχή των πραγμάτων, αλλά και την αξιολόγηση. Αξιολογεί καταστάσεις. Η αρσενική πλευρά έχει να κάνει με τη δράση, έχει να κάνει περισσότερο με τον ορθολογισμό, με τη λογική και έχει να κάνει και με τον έλεγχο των πραγμάτων, την κυριαρχία.
Έτσι, σε μια γυναίκα που βλέπει ότι δυσλειτουργεί η δεξιά της πλευρά, πιθανόν να είναι ένα μήνυμα ότι πλησιάζει πολύ τις καταστάσεις μέσα από το συναίσθημα και αυτό τη σκοτίζει. Ή μπορεί να σημαίνει ότι πολλές φορές βρίσκεται σε θέση αναποφασιστικότητας. Αξιολογεί καταστάσεις, όλα αυτά, αλλά δυσκολεύεται να περάσει στη δράση. Ή μπορεί να σημαίνει ότι αποδέχεται συνεχώς πράγματα που δεν θα έπρεπε να αποδέχεται. Θα έπρεπε να είναι πιο ξεκάθαρη στο τι αποδέχεται για τον εαυτό της και το τι όχι. Θα έπρεπε να προσπαθεί, σαν να της λέει το μήνυμα, μην δέχεσαι μια κατάσταση έτσι όπως είναι. Πρέπει να προσπαθήσεις να την ελέγξεις. Και αυτό μπορεί να είναι απέναντι, δεν ξέρω εγώ, ο σύντροφός σου έχει αυτά και δεν μπορείς, αλλά έχεις και το φόβο τώρα να πω σε μια διαδικασία να καυγαδίσω, να κάνω, να διεκδικήσω τώρα αυτό το οποίο που δεν με προσέχει δεν μου κάνει. Και αυτά. Και αποφασίζεις τελικά να μην κάνεις τίποτα. Ότι αποδέχομαι, εντάξει, άνθρωπός μου να το αποδέχω. Στην πραγματικότητα αυτό είναι μια ήττα. Ήττα για την αγάπη για τον εαυτό. Σημαίνει ότι δεν διεκδικείς. Γιατί βαθιά ίσως μέσα σου πιστεύεις ότι δεν αξίζει να το διεκδικήσεις. Ότι δεν αξίζει να διεκδικήσεις κάτι καλύτερο. Γιατί μπορεί βαθιά μέσα σου να θεωρείς ότι καλά που τον έχω βρει, καλά βολευτήκαμε τώρα. Πού να πάω τώρα, πού θα βρεθεί άλλος. Αυτό είναι το εγώ, η κατάσταση του εγώ μείον. Το οποίο ζητάει φοβικά την ασφάλεια μέσα σε μια σχέση, έστω και αν αυτή η σχέση δεν με καλύπτει σε τίποτα. Το μόνο που καλύπτει είναι μια φοβική πλευρά, η οποία δεν υπάρχει, είναι δημιουργημένη από το νου. Έτσι μπαίνω σε μια θέση που ποτέ δεν θα διεκδικήσω την πραγματική αγάπη για τον εαυτό μου. Τότε το εγώ μπαίνει σε ένα νευρωτικό παραμύθι. Ότι εγώ είμαι καλός άνθρωπος και εγώ επομένω όλους τους άλλους και εγώ αυτά και όλα τα λοιπά, τίποτα. Μια ήττα είναι. Ένα τέτοιο άτομο, όπως έλεγα προηγουμένως, ίσως να πάρει μια ολόκληρη ζωή και αν το καταφέρει, να αντικρίσει πραγματικά την αλήθεια κατάματα. Ότι φερόσουνα σαν θύμα, έκανες όλους τους άλλους γύρω σου θύτες, γιατί αυτή την ανάγκη είχες. Να φτιάχνεις θύτες ώστε να νιώθεις εσύ σαν θύμα. Να μην πιστεύεις τον εαυτό σου. Να μην πιστεύεις ότι σου αξίζει κάτι καλύτερο. Σου αξίζει να διεκδικήσεις αυτό που έχεις ανάγκη. Το σκηνικό λοιπόν. Οι χαρακτήρες φυσικά. Συνήθως είναι αυτοί που προσέχουμε περισσότερο. Τα άλλα τα άτομα δηλαδή που παίζουν ρόλους μέσα στα όνειρά μας. Αλλά όπως έχουμε πει γι' αυτό, πολλές φορές τα άλλα τα άτομα παίζουν ρόλους που θα έπρεπε να τους παίζουμε εμείς. Ένα στοιχείο που ονομάζεται ονειρική μετάθεση. Με πολλούς τρόπους. Πολλές φορές ένα πράο άτομο μπορεί να βρίσκεται μέσα σε καταστάσεις όπου βλέπει ανθρώπους να κάνουν βίαιες πράξεις ή να εκφράζουν πολύ έντονα το θυμό τους. Αυτό είναι μια ονειρική μετάθεση. Είναι δηλαδή βάζω τον εαυτό μου στο ρόλο ενός άλλου ανθρώπου, ο οποίος εκφράζει το θυμό του, και αυτό το κάνω, αυτή ήταν η προσέγγιση του Φρόιντ περισσότερο, ακριβώς γιατί δεν μπορώ να αντικρίσω την αλήθεια ότι μέσα μου έχω αυτό τον αποθυμένο θυμό. Και όπως είπαμε για την ερμηνευτική που ο Άντλερ έλεγε ότι αφού δεν καταλαβαίνουμε έτσι κι αλλιώς τους ανθρώπους, οι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν έτσι κι αλλιώς τον εαυτό τους κανονικά και πολύ λίγοι μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία αυτογνωσίας. Ο Φρόιντ, και το είχαμε αναφέρει αυτό σε προηγούμενες φορές, ήταν αυτός που πίστευε, που έβλεπε το κρυφό, το λανθάνον μήνυμα πίσω από το συμβολισμό του ονείρου και θεωρούσε το όνειρο σαν ένα φύλακα του ύπνου. Δηλαδή αν αντικρίζαμε πραγματικά αυτές τις αποθυμένες επιθυμίες που για εκείνους σχετιζόντουσαν πάντα και σχετίζονται πάντα, είπαμε, με την σεξουαλικότητα, ότι αυτό θα μας τάραζε και θα μας ξύπναγε. Μια αντίληψη ότι το όνειρο λειτουργεί σαν κάτι που είναι για να διαφυλάξει την κατάσταση του ύπνου. Που είναι ακριβώς το αντίθετο που ισχυρίστηκε και πίστευε ο Γιούγκ.
ότι όλη η διαδικασία το να πέσω σε ύπνο δεν είναι τίποτα άλλο μια προετοιμασία της ψυχής, της συνείδησης για να περάσω στο ονείρεμα. Έτσι λοιπόν ο Φρόιντ πίστευε ότι ο τελευταίος άνθρωπος που μπορεί να κατανοήσει και να ερμηνεύσει το όνειρό του είναι αυτός που το έχει δει. Γι' αυτό θεωρούσε απαραίτητο την ψυχαναλυτική διαργασία, όπου έβαζε το άτομο συνειρμικά να του αναφέρει τι του έφερνε στο νου το κάθε σύμβολο. Ο Φρόιντ δούλευε με σύμβολα και μάλιστα επέμενε στο να επικεντρωνόμαστε αρκετές φορές σε ένα σύμβολο. Και μάλιστα έλεγε, άμα για να προσπαθήσει κανείς μόνος του να τα δοκιμάσει, δεν αρκεί να ερμηνεύσει τον όνειρο, δεν αρκεί μια φορά. Πρέπει να προσπαθεί και να ξαναπροσπαθεί συνέχεια, με αυτόν τον συνειρμικό τρόπο. Τέλος, άλλα στοιχεία που υπάρχουν μέσα στο όνειρο. Τα ζώα, τα αντικείμενα, οι αριθμοί, όλα έχουν τη θέση τους σε αυτόν τον ονειρικό κόσμο. Γίνεται πιο άμεσο και πιο εύκολα κατανοητό όταν προσέχω ένα σύνολο. Όταν αφήνω λιγάκι την προσοχή μου να απορροφήσει κάτι, αντί να εστιάσει και να απομονώσει κάτι. Αν το όνειρο είναι ένα ποίημα της ψυχής, πολλές φορές η δύναμη ενός ποίηματος δεν βρίσκεται στις ίδιες τις λέξεις, αλλά ανάμεσα από τις λέξεις. Βρίσκεται σε αυτό που σχηματίζουν οι λέξεις. Δεν μπορώ να κατανοήσω ένα ποίημα αν ανοίξω ένα λεξικό και πάρω μία-μία τη λέξη και κοιτάω τι σημαίνει. Ούτε να εστιαστώ σε μία μόνο λέξη και να δω την ετυμολογία της. Χρειάζεται κάπου να μπω σε αυτό, όπως είπαμε, πώς στέκομαι μπροστά σε ένα πίνακα, έτσι. Ή σε μια ταινία. Κάπου να αφήσω την αίσθηση, να απορροφήσω την αίσθηση αυτού του έργου τέχνης. Και αυτό κάτι μέσα μου θα πει. Ή μπορεί και να μην πει. Αλλά αυτό που δεν πρέπει να κάνω είναι να απομονώσω, ας πούμε, το κόκκινο χρώμα του πίνακα. Το τι αυτοκίνητα είχαν σε αυτή την ταινία. Αυτό δυστυχώς κάνουμε όταν απομονώνουμε τα σύμβολα. Την επόμενη φορά που θα πούμε στην ερμηνεία των συμβόλων και τρόπους να κατανοήσουμε τα σύμβολα, θα δούμε αρκετούς τρόπους να πλησιάσει κανείς ένα σύμβολο και θα δούμε την αξία που έχουν τα καλά ονειρικά λεξικά. Αυτά δηλαδή που δίνουν ερμηνείες που μπορούν να μας βοηθήσουν όχι να καθορίσουν τη δικιά μας την ερμηνεία, τη δικιά μας σχέση με το όνειρο, αλλά να με βοηθήσει ίσως να μου δώσει μια άλλη ιδέα για το πού περίπου να ψάξει ο νους. Τις ιδέες δηλαδή, ένα λεξικό το οποίο δίνει τις αρχετυπικές, πανανθρώπινες, οικουμενικές ερμηνείες συνήθως ενός συμβόλου. Πέρα από αυτό όμως υπάρχουν και οι εθνικές ερμηνείες και υπάρχουν και οι προσωπικές ερμηνείες. Αυτά θα τα εξετάσουμε την επόμενη φορά, όταν θα πούμε λιγάκι περισσότερο στα σύμβολα. 3 σημαντικά κλειδιά που μπορεί να μας βοηθήσουν γρήγορα και άμεσα να κατανοήσουμε, να πάρουμε μια πρώτη αίσθηση από αυτό που έχει το όνειρο. Το πρώτο πράγμα, πάντα να προσέχετε το τι κάνετε μέσα στο όνειρο, τι κάνει το ονειρικό εγώ. Και όχι μόνο τη δράση, αλλά και ποια είναι και η κατάστασή του. Έτσι. Σκεφτήκατε καθόλου μέσα στο όνειρο. Σκέφτεται το ονειρικό εγώ. Βγαίνει σε αυτό σε ένα δεύτερο επίπεδο που δεν είναι ακριβώς συνειδητότητα μέσα στο όνειρο, αλλά είναι μια επίγνωση ότι βλέπω διάφορα πράγματα, βλέπω μια εκκλησία, βλέπω ένα πουλί, βλέπω τη γιαγιά μου, δεν ξέρω εγώ τι, και σκέφτομαι. Και αυτή η αίσθηση του σκέφτομαι είναι πιο βαθύτερη από αυτό. Είναι σαν να αντανακλάει το όνειρο μια διαδικασία που έχω μέσα μου, μια διαδικασία για παράδειγμα στοχασμού. Όσο περισσότερο στοχαστικός είναι ένας άνθρωπος, όσο περισσότερο έχει συνηθίσει να έχει ένα μέρος της προσοχής του
της επίγνωσής του πάνω και μέσα και αυτό να το αναλύει, αρχίζει αυτό να διαφοροποιεί την κατάσταση με τον οποίο λειτουργεί το ονειρικό εγώ. Το ίδιο το ονειρικό εγώ αρχίζει να σκέφτεται. Και σε ένα επόμενο επίπεδο μπορεί να αρχίσει και να δρά μέσα στο συνειδητό ονείρεμα. Αυτό που είπαμε προηγουμένως, ίσως ο πιο γρήγορος τρόπος για να πάω να βγω κατευθείαν στην καρδιά του ονείρου. Όχι μόνο τα συναισθήματα που νιώθατε, ένα μεγάλο μέρος των ονείρων, για παράδειγμα, που μπορεί να σας τρομάζουν, να είναι φοβικά, να είναι αγχωτικά, η απειλή που σας κυνηγάει, είναι απλά αυτό το πράγμα. Είναι δηλαδή αγχωτικά, φοβικά όνειρα. Ναι, μπορεί να ευαθύνει κανείς, να μάθει πολύ περισσότερο, αλλά σε ένα πρώτο επίπεδο, απλά αναγνωρίζω, σε αυτή την περίπτωση, ότι ένα μεγάλο μέρος των ονείρων μου λειτουργεί φοβικά, λειτουργώ αγχωτικά. Αυτό από μόνο του είναι ένα μήνυμα. Και μπορώ να το συνδέσω. Αν μέσα στην καθημερινότητα δηλαδή είσαι τύπος που αγχώνεται με το παραμικρό, είσαι όλη στην συνέχεια στο μια λαχτάρα θα πάθω, στο κάτι θα μου συμβεί, ή αμάν τι γίνεται εκεί έξω, πώς πάει ο κόσμος, όλο αυτό θα αντανακλάει. Αυτό θα φαίνεται και μες στα όνειρα. Τι θα δείχνουν τα όνειρά σου απλά? Ότι δεν είσαι εναρμονισμένος μέσα στον κόσμο στον οποίο ζεις. Έχεις έρθει εδώ, έχεις γεννηθεί, ζεις τη ζωή σου και μέσα σου αυτή η ζωή τελικά καταλήγει να σε γεμίζει με πόνο. Είσαι σε αντιπαλότητα με την ίδια τη ζωή. Και στο ζητάει συνέχεια να το καταλάβεις, γιατί αν το καταλάβεις, αν καταλάβεις ότι έχεις πέσει σε μια τέτοια παγίδα, μόνο τότε μπορείς να έχεις δυνατότητα, ευκαιρία να ξεφύγεις από την παγίδα. Το πρώτο πράγμα, η απαραίτητη συνθήκη, είπαμε, για να ξεφύγεις από μια παγίδα είναι πρώτα να συνειδητοποιήσεις ότι είναι παγίδα. Και επανερχόμαστε πάλι σε αυτό που είπα προηγουμένως, ότι όταν ρίχνεις το βάρος, την αιτία του πόνου, την αιτία για αυτό που έχεις μέσα σου, για αυτό που σκέφτεσαι, σε κάτι που είναι απ' έξω, συνεχώς θα αναδημιουργείς αυτό το πόνο. Μόνο όταν αναλάβει κάποιος την ευθύνη για αυτό που σκέφτεται και για αυτό που νιώθει, κατανοήσει αυτή τη σύνδεση, πώς δημιουργείται αυτός ο πόνος, πώς δημιουργείται αυτό το κενό, τότε μόνο μπορεί να καταλάβει ότι μπορεί να δημιουργήσει έναν άλλο τρόπο που βλέπει τα πράγματα. Μόνο όταν συνειδητοποιήσω ότι σκέφτομαι αρνητικά, αυτό με κάνει να νιώθω αρνητικά, τότε μόνο μπορώ να βρω τη δυνατότητα με τη γνώση το να μπορώ να αλλάξω την αρνητική σκέψη και να μπορώ να σκεφτώ θετικά. Όταν το κατανοήσω αυτό, είναι ένα βήμα ελευθερίας. Όσο δεν το κατανοώ αυτό, όσο σκέφτομαι θυμωμένα και δίνω την αιτία σε κάποιον εκεί έξω, ποτέ, επειδή δεν μπορώ να ελέγξω την έξω τη συμπεριφορά, δεν μπορώ να ελέγξω τη ζωή, ποτέ δεν θα καταφέρω να μειώσω αυτό το πόνο. Όταν αναλάβω την ευθύνη, ότι εγώ η δικιά μου ερμηνεία είναι θυμός και μου βγαίνει, μπορώ τότε ίσως να βρω τη δυνατότητα να κάνω μια άλλη επιλογή. Ότι δεν χρειάζεται να θυμώνω. Μπορώ να το δω διαφορετικά. Μπορώ, από τη θέση δηλαδή του δεν μπορώ, να κάνω αλλιώς, έτσι είναι ο κόσμος, έτσι νιώθω, φτάνω στη θέση του μπορώ να σκεφτώ θετικά. Μπορώ να αγαπήσω. Μπορώ να γνωρίσω τον εαυτό μου. Είναι ένας άλλος πλανήτης. Άλλος εκείνος ο πλανήτης, άλλος αυτός εδώ. Και στη ζωή μέσα δεν βρισκόμαστε ούτε στον έναν ούτε στον άλλον. Αλλά πηγαίνουμε ερχόμαστε. Και αυτή είναι η ζωή. Η κίνηση της ενέργειας. Η σύνδεση με την καθημερινότητα που είπαμε. Πάντα να ρίχνετε τη ματιά σας προς τα πίσω. Όχι προς τα μπροστά. Τι θα μου συμβεί αύριο, τι θα μου συμβεί στο μέλλον. Προς τα πίσω. Τι να με έχει κάνει να με φοβήσει έτσι. Ψάχτε 3 μέρες πριν. Ένα μεγάλο μέρος των ονείρων, συνήθως αυτά που άμα φτάσετε σε ένα σημείο να θυμάστε τα όνειρα της πρώτης ονειρικής περίοδου, που θέλει μια γραμμή εργασίας, θέλει κάποιες ασκήσεις για να γίνει αυτό. Συνήθως
θυμόμαστε της τελευταίας περίοδου. Στην αρχή τα όνειρα πραγματεύονται πάρα πολύ αυτά που έχουμε περάσει στην καθημερινότητα. Και θυμάστε την προηγούμενη φορά που λέγαμε ότι θα πραγματεύονται κυρίως τη νοητική, αυτό που υπήρχε μέσα στο νου και στο συναίσθημα λίγο πριν κοιμηθώ. Αν είχα ένταση μέσα εγώ, ένταση θα έχουν. Αν είχα γαλήνη ηρεμία, όπως είπαμε, να διώχνουμε τις εντάσεις, έτσι. Προετοιμασία για ύπνο είναι προετοιμασία για θάνατο, έτσι πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Να είμαστε έτοιμοι να κλείσουμε ταμείο και να παραδώσουμε την ψυχή μας. Με την ατέλειά μας. Γνωρίζοντας ότι πάντα θα υπάρχει κάτι άλλο να γίνει, πάντα υπάρχει αυτό, δεν τελειώνει η ζωή. Αλλά είναι ok να μην τα έχουμε κάνει όλα. Είναι ok να έχουμε κάνει λάθη. Είναι ok και να έχουμε μετανιώσει για κάποια πράγματα και είναι ok και να μην έχουμε μετανιώσει για κάποια άλλα. Αυτό σημαίνει κλείνω ταμείο. Σημαίνει ότι στέκομαι μπροστά στο σύμπαν με την ατέλειά μου και νιώθω αγαπημένος και αποδεκτός. Έτσι λοιπόν στρέφετε το βλέμμα προς τα μέσα, αντί να στρέφετε προς τα έξω, και μερικούς τρόπους έχω περισσότερο στο βιβλίο που θα μιλήσουμε και τις επόμενες φορές. Λιγάκι έτσι για να κατανοήσετε ευκολότερα τα όνειρά σας, μερικοί τρόποι είναι να βρείτε το κυρίως θέμα. Έτσι, αναζήτηση, ταξίδι, εμπόδιο, πηγή μπροστά στο εμπόδιο, απειλή. Ένα κυρίως θέμα θα σας βοηθήσει να το έχετε καλύτερα στο νου σας και να το συνδέσετε επίσης με κάποιες πλευρές της ζωής σας στην καθημερινότητα. Αυτό το ταιριάξτε με ένα συγκεκριμένο τομέα της ζωής σας. Θα σας βοηθήσει αν έχετε το θέμα αυτό. Ψάξτε για επαναλαμβανόμενα θέματα. Το θέμα μπορεί να μην είναι ακριβώς οι ίδιες ονειρικές σκηνές, αλλά το θέμα μπορεί να είναι, για παράδειγμα, πολύ εύκολα, όπως είπα προηγουμένως, πολύ εύκολα μπαίνω μέσα σε εκκλησίες ή βλέπω εκκλησίες ή βλέπω πόρτες κλειστές ή πολύ εύκολα επίσης βλέπω συχνά στον ύπνο μου τάδε. Μπορεί να μην είναι ακριβώς τα ίδια τα στοιχεία. Επαναλαμβανόμενο θέμα, για παράδειγμα, πολλές φορές είναι η οδήγηση. Που τη βλέπω να οδηγώ το αυτοκίνητο σε διαφορετικές φάσεις. Αλλά έχει σημασία γιατί βλέπω την οδήγηση. Επαναλαμβανόμενη. Το μήνυμα σχετίζεται με τον τρόπο δηλαδή που διαχειρίζομαι μία σχέση μου, την πορεία μέσα στη ζωή μου, την καριέρα μου, τα οικονομικά μου, κάτι που έχει να κάνει με πορεία. Και να σχετίζεται με αυτό. Οι σκηνές μας συνήθιστη αίσθηση έχουν μεγάλη συμβολική σημασία και αξίζει εκεί να τις ερευνήσει κανείς περισσότερο και όπως είπαμε να προσέξετε ιδιαίτερα τα συναισθήματα και τις σκέψεις. Μπαίνω σε μια άλλη λογική για αυτή την ερμηνευτική, για αυτή την ανάλυση των ονείρων, όπου το βλέπω και το πλησιάζω, όπως είπαμε, πολυδιάστατα. Κυρίως όχι με την απομόνωση του συμβόλου. Το βλέπω σαν ένα ποίημα, είπαμε, σαν ένα τραγούδι που τραγουδάει η ψυχή μου, αλλά αυτό το τραγούδι σχετίζεται με τις παρούσες διεργασίες που περνάω τώρα στη ζωή μου. Δηλαδή δεν θα είναι ακόμη και να δω τον εαυτό μου μέσα σαν μικρό παιδί. Αυτό δεν σχετίζεται με την παιδική μου ηλικία. Σχετίζεται με το τώρα. Ενώ ταυτόχρονα, όπως είχαμε πει, ο χρόνος στα όνειρα είναι τελείως διαφορετικό από αυτό που αντιλαμβάνεται το εγώ. Είναι χρόνος βιωματικός. Χρειάζεται το εγώ για τη δικιά του κατανόηση να κάνει αυτή τη μεταφορά, αυτή την αποκωδικοποίηση από αυτό το χρόνο στην γραμμική αντίληψη. Γι' αυτό είναι σημαντικό να το συνδέσετε πάντα. Είναι το εγώ, μην ξεχνάτε, έτσι ξεκινήσαμε. Το εγώ στέκεται απέναντι στις εκφράσεις του βαθύτερου εαυτού και προσπαθεί να τις κατανοήσει. Μην μπαίνετε λοιπόν μόνο σε αυτό εδώ μέσα, αλλά μπαίνετε και μέσα στη διεργασία του εγώ, έτσι όπως αντιλαμβάνετε το εγώ. Κατανοώντας τα όνειρά σας, σημαίνει ότι κατανοείτε βαθύτερα τον ίδιο σας τον εαυτό. Μπορείτε να κατανοήσετε και να ανιχνεύσετε τις συγκρούσεις που υπάρχουν μέσα σας. Και όταν ανιχνεύσετε πού ακριβώς και βρείτε που υπάρχουν συγκρούσεις,
υπάρχει και η δυνατότητα της εξόδου από τη σύγκρουση. Μαθαίνοντας να κατανοώ τα όνειρά μου, αποκτάω ουσιαστικότερη και υγιέστερη σχέση με τον ίδιο μου τον εαυτό. Αρχίζω να κατανοώ καλύτερα το μυστήριο της ίδιας μου της ύπαρξης. Σας ευχαριστώ.